Πώς τον βλέπεις? Λες σαν να μεγάλωσε. Όχι, είναι που έχεις καιρό να τον δεις. Πιο μικρό τον θυμάμαι. Όχι, είναι σταθερά 30 πόντους. Αλήθεια? Χωρίς την ούρα. Έλα, χάιδεψε το. Μωρέ, φοβάμαι. Απαλά, στο κεφαλάκι. Κατερίνα, για δες ποιος είναι εκεί. Σωτήρη. Τι γίνεται? Τι κάνεις? Θα μπορούσε να είμαι και χειρότερα. Γιατί τι έχεις? Τίποτα, πλάκα κάνω. Χάθηκες. Ούτε ένα τηλέφωνο. Σου έχω αφήσει χιλιάδες μηνύματα. Είχαμε τράβαλε οικογενειακά. Γύρισε ο Νίκος από Αυστραλία και... Ναι, το άκουσα. Και ετοιμάζεται, λέει, για γάμο. Ετοιμαζόταν. Χώρισε. Αλήθεια? Καλύτερα. Γιατί? Γιατί αυτή, λέει, ήταν ένα χάλι. Ποιες κατίνες τα λένε αυτά? Δεν είναι θέμα κατηνιάς. Όσοι την είδαν είχαν πάθει φρίκι. Να κοιτάνε τα μούτρα τους. Η Βίκη ήταν πολύ εντάξει, παιδί. Πολύ πιο κυρία από όλες αυτές τις γλώσσες. Καλά, ντε. Δεν στη φίξαμε. Τι κάνεις απόψε? Ό,τι κάνω συνήθως. Δηλαδή? Το πανάω. Τι γίνεται, Σωτήρη, σε χάσαμε. Τσακωθήκατε? Του είπα για την ύφη του και τσατίστηκε. Ποια νύφη του? Το τέρας? Θα πειράσει. Ούτε για την κομμενά του να του λέω. Θα σου πω ένα τραγουδάκι να σου φτιάξω το κέφι. Ο μικρός Γρηγόρης κάθεται και κλαίει γιατί οι φιλενάδες του δεν του την παίζουνε. Σκάσε ρε βλαμμένο. Είδες που σου φτιάξα το κέφι? Πεινάω. Σου έχω παραγγείλει πιτσούλα. Έτσι δεν σ' άφηνα εγώ. Ποιος είχε έρθει πριν? Άκουσα κουδούνι. Ποιος είχε έρθει? Όχι, κανείς. Κάτι διαφημιστικά μοιράζανε. Ήρθε το φαΐ. Άντε και δεν κρατιέμαι. Μην κουνηθείς. Θα σου σερβίρω εδώ. Τι σου παρακαθήκε? Γιατί, τι έκανα? Δεν σου πάξεις ακόμα! Δεν σε προειδοποίησα! Δεν σε πείσα! Φταίω εγώ, όχι ζώτα! Συγγνώμη. Μπρεκ. Πόσο είναι? Έχεις ψηλά? Εντάξει. Κράτα το. Ευχαριστώ πολύ. Τρώμε κάτι και συνεχίζουμε. Δεν θα σε νιώσω. Με δουλεύεις από πάνω. Όχι! Εγώ εσάς θα δουλέψω με την προσόντα.
πίτσα το χαμένο. Τι κάνεις εκεί? Κατέβα στα πόδια σου. Τι πίνεις? Μπύρα. Μπύρα, τέτοια ώρα. Τι ώρα πρέπει να την πιω? Τι έχει πει ο γιατρός? Εξυπνάδες. Είναι κανείς επάνω? Το σόι σου. Όχι, εννοώ κανένας ξένος. Τι είναι ο σκαραβαίος έξω? Δικός μου. Δικό σου? Από πιτσιρικάς θέλω να πάρω σκαραβαίο. Μάλιστα. Να με μιλάω εγώ για μπαλιμπεδισμό. Πόσο τον πήρες? Καμιά σημασία. Το station που είναι? Το χάρισα. Ορίστε. Το χάρισε. Στο Λεωνίδα, τον αποθηκάριο. Έκανε δίδυμα η γυναίκα του. Αυτό είναι οικογενειακό αυτοκίνητο. Θα τους βολέψει. Θα τους βολέψει. Μάλιστα. Τι άλλο θα ακούσω σήμερα? Έκανα τατουάζ. Τι, όχι ψέματα μου λες? Ένα καταπληκτικό τατουάζ. Κοίτα. Όχι, δεν θέλω να δω. Cool baby, cool baby, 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 cool. Άσε τα σαλιαρίσματα και κατέβασε τα πόδια σου. Γιατί να κατεβάσω τα ρημάδια τα πόδια μου? Γουστάρω να απλώσω τα ξερά μου. Ενοχλώ κανέναν? Ποιον ενοχλώ? Άμα γουστάρεις να απλώσεις τα ξερά σου, να τα απλώσεις αλλού. Όχι στο τραπεζάκι το Chesterfield, που δούλεψα σαν σκλάβο για να το αγοράσω. Γιατί εγώ σαν τι δούλεψα? Δεν έχω προσφέρει τίποτα εγώ εδώ μέσα. Όταν πρωτομπήκα στο κολοεργοστάσιό σας, είχα μαλλιά μέχρι εδώ. Και λοιπόν εμείς τα κουρέψαμε. Είχα όνειρα. Ήμουν ερωτευμένος. Ξύπναγα και χαμογελούσα. Τράβα στον παππού να μου φέρεις ένα λεξοτανίλ. Ανέτα. Πάμε να μείνουμε κάπου αλλού. Τι? Τι είναι πάλι αυτό? Να πιάσουμε ένα σπίτι. Να μένουμε μόνοι μας. Με το παιδί μας, να νιώσουμε οικογένεια. Μη με πλησιάζεις. Τι απέγινε η Ανέτα που αγάπησα. Που χορεύαμε στα πάρτι, που φλερτάραμε, που ζηλεύαμε. Σου είπα μη με πλησιάζεις. Ανέτα, δεν ζούμε. Είσαι τύφλα, Ακούς τι σου λέω? Δεν ζούμε. Απλώς υπάρχουμε. Δεν φταίς εσύ. Αυτή η καταραμένη φταίει. Όλα αυτά είναι δικές της σκέψεις. Αυτή σου έκανε πλησία εγκεφάλου. Δεν τα ξέρεις εσύ αυτά? Τι άλλο σου μάθε? Μήπως και τίποτα μαριχουάνες? Τι του φέρω μπαμπάκας, τι του φέρω μπαμπάκας. Μίτσο, Μιτσάκο.
Μίτσο. Πού είσαι εσύ? Πού μου κρύβεσαι? Μιτσάκο. Μίτσο. Μιτσάκο. Μίτσο. Μίτσο. Μίτσο! Τούλα! Τζένι μου! Τι κάνεις? Καλέ, πώς έχεις φορτωθεί έτσι? Για όλο το μήνα ψώνισες. Όχι, για το weekend. Έλα να φάμε αύριο. Θα φάμε τους δικούς μου. Μια Κυριακή βλεπόμαστε. Ενινιείς? Δουλειά και πάλι δουλειά, Τζένι μου. Με έφαγε από το μηχανή. Κανας άντρας, τίποτα? Έχω στήσει δόκανα γύρω από το σπίτι. Δεν μπορεί κάποιος το πιαστεί. Θα πάω στο χώρο των κριτικών. Μπα, πήγα και στο Κυπρίο της προάλλας, τι κατάλαβα, αλλά παντρεμένη ήταν. Οι Κύπροι παντρεύονται μικροί. Τώρα που θα έρθει η Στέλλα, θα ξαναρχίσουμε τους χορούς. Τι? Έρχεται η Στέλλα? Δεν στο είπα. Καταφτάνει. Άντε, επιτέλους. Έλεγα πως δεν θα ξαναγυρίσει. Θα βρει εκεί γαμπρό και θα μείνει για πάντα. Μπα. Κάτι βρήκε δηλαδή, αλλά δεν ήταν τυχερό. Εδώ είναι η τύχη μας. Αν μπορούμε, ας κάνουμε κι αλλιώς. Φαντάζομαι δεν θα βλέπεις την ώρα να γυρίσει. Δεν ξέρεις πόσο μου έχει λείψει. Δεν είχα άνθρωπο να παραγγέλνω τη family pizza και να μην μας φτάνει. Και πότε με το καλό έρχεται? Την άλλη εβδομάδα. Έχει λέει πρώτα να τακτοποιήσει κάτι εκκρεμότητες. Και θα έρθει. Στελίτσα! Τι κάνεις, βρεβικάκι μου, χαθήκαμε. Τι έγινε? Τι να γίνει. Φεύγω την άλλη εβδομάδα για Αυστραλία. Έλα. Άντε, μπράβο. Αλλά θέλω πρώτα να τακτοποιήσω κάτι εκκρεμότητες. Ο Γρηγόρης τι κάνει? Δεν τον βλέπω. Πήγα πριν από καιρό και του είπα όλη την αλήθεια. Ναι. Τότε καιρός να τη μάθουν κι άλλοι. Ποιοι? Η οικογένεια του Νίκου. Τώρα πια, για ποιο λόγο? Γιατί ο Νίκος κάποια στιγμή θα τους τα ξεράσει. Θέλω να μάθουν ότι όλα έγιναν εξαιτίας της βλακείας σου. Πάμε. Δεν πάω πουθενά. Ό,τι έγινε, έγινε. Ας ξεχαστούν τα παλιά. Όχι, γλυκιά μου. Πάρτι, δεν θα γλιτώσεις έτσι εύκολα. Στέλλα, καταλαβαίνεις την κατάστασή μου. Έμεινε ολομόναχη. Εκτός από τον Γρηγόρη εξαφανίστηκε και ο Νίκος. Εκτός σαν δύο άντρες που μου αγαπούσαν σαν τρελή. Τι θα απογίνω? Τι ανάγκη έχεις εσύ? Εσύ είσαι ένα ποίημα. Όχι, δεν είμαι. Ήμουν, δεν είμαι πια. Κοίτα, τι έβγαλα από τη στεναχώρια μου. Ήσουν, είσαι και θα είσαι το όνειρο κάθε άντρα. Αλήθεια το λες? Μα είναι δυνατόν? Τέτοιο κορμί, τέτοια μάτια, τέτοια πόδια, τέτοια χέρια. Κοίτα χεράκι. Να σε καλά με τον Όνης. Όχι αυτό το άλλο. Κοίτα χεράκι, ζωγραφιά. Ευτυχώς που έχω και εσένα και μου τα λες αυτά. Μα αν δεν στα πω εγώ, ποιος θα στα πει? Όταν μπήκες, τρόμαξα. Το μάτι σου ήταν αγριεμένο. Μου πέρασε. Βίκη μου, θέλω από σήμερα να είμαστε αχώριστες. Ερωτάς κεραυνοβόλος, φίλε μου. Για χάρη της ξέρεις που έφτασα? Στην Αυστραλία. Μάλιστα, καλά άκουσες. Στη Μελβούρνη της Αυστραλίας. Και έρχεται κατόπιν η κυρία και μου σκάει το παραμύθι. Δεν είμαι η έτσι, είμαι η Γιουβέτσι. Και είμαι καψούρα με έναν άλλον. Και παντρευόμαστε. Και παρόλα αυτά, εγώ, κύριος, να ήταν άλλο στη θέση μου, ξέρεις πώς θα της φερότανε? Θα την έπαιρνε ένα βράδυ,
θα της έλεγε πάμε μια τσάρκα. Υπέροχη βραδιά. Γρηγόρη, μη. Θα κρυώσω. Θα σε ζεστάνω με τα φιλιά μου. Πώς εδώ. Τι έπαθες? Ο Γρηγόρης τις προσβολές της ξεπληρώνει πολύ άσχημα. Το ξέρεις αυτό. Τι είναι αυτά που λες? Θα καταλάβεις. Γρηγόρη, τι κάνεις, τρελάθηκες? Γεια χαρά. Γρηγόρη! Γρηγόρη, σε παρακαλώ! Γρηγόρη! Γρηγόρη, σε παρακαλώ! Γρηγόρη, μη με αφήσεις! Γρηγόρη, σταμάτα! Σε παρακαλώ, Γρηγόρη! Γρηγόρη, μη φεύγεις! Γρηγόρη, σταμάτα! Γρηγόρη! Γρηγόρη, γιατί! Αν της είχα φερθεί έτσι τώρα θα σερνόταν στα πόδια μου. Αλλά δεν είμαι τέτοιος άντρας. Κατάλαβες, φίλε μου. Έφυγε Ο κουφός. Ποιος κουφός? Ο Σάκης, ο κουφός καθόταν δίπλα σου. Ωραιότατα. Άντε. Εβίβα του κουφού. Ψάχνω στους σταθμούς, στα τρένα, στους καπνούς, στα λιμάνια, στα γιοφύρια, στα τόξα της βροχής. Μα εσύ δεν θα βρεθείς. Στελίτσα! Τι κάνεις, βρεβικάκι μου, χαθήκαμε. Τι έγινε? Τι να γίνει. Φεύγω την άλλη εβδομάδα για Αυστραλία. Έλα! Άντε, μπράβο. Αλλά θέλω πρώτα να τακτοποιήσω κάτι εκκρεμότητες. Ο Γρηγόρης τι κάνει? Δεν τον βλέπω. Πήγα πριν από καιρό και του είπα όλη την αλήθεια. Ναι! Τότε καιρός να τη μάθουν κι άλλοι. Ποιοι? Η οικογένεια του Νίκου. Τώρα πια, για ποιο λόγο? Γιατί ο Νίκος κάποια στιγμή θα τους τα ξεράσει. Θέλω να μάθουν ότι όλα έγιναν εξαιτίας της βλακείας σου. Πάμε. Δεν πάω πουθενά. Ό,τι έγινε, έγινε.
Ας ξεχαστούν τα παλιά. Όχι, γλυκιά μου. Πάρτι, δεν θα γλιτώσεις έτσι εύκολα. Στέλλα, καταλαβαίνεις την κατάστασή μου. Έμεινε ολομόναχη. Εκτός από τον Γρηγόρη εξαφανίστηκε και ο Νίκος. Έχασα 2 άντρες που μου αγαπούσαν σαν τρελή. Τι θα πω γίνω. Τι ανάγκη έχεις εσύ. Εσύ είσαι ένα ποίημα. Όχι, δεν είμαι. Ήμουν, δεν είμαι πια. Κοίτα, τι έβγαλα από τη στεναχώρια μου. Ήσουν, είσαι και θα είσαι το όνειρο κάθε άντρα. Αλήθεια το λες? Μα είναι δυνατόν? Τέτοιο κορμί, τέτοια μάτια, τέτοια πόδια, τέτοια χέρια. Κοίτα χεράκι. Να σε καλά με τον Νόνης. Όχι αυτό το άλλο. Κοίτα χεράκι, ζωγραφιά. Ευτυχώς που έχω και εσένα και μου τα λες αυτά. Μα αν δεν στα πω εγώ, ποιος θα στα πει? Όταν μπήκες, τρόμαξα. Το μάτι σου ήταν αγριεμένο. Μου πέρασε. Βίκυ μου, θέλω από σήμερα να είμαστε αχώριστες. Όπου εγώ και εσύ. Αυτό που κάνεις λέγεται απαγωγή. Έχεις κάνει εσύ χειρότερα, κατανόμαστα. Χαμογέλα, μας κοιτάνε. Θα μείνει σημάδι στο χέρι μου. Σκάσε και προχώρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τι μου γίνεστε? Τι νοιάζει είναι αυτό? Το νίκιασα για τις εκδρομούλες μας. Θα πούμε και οι δύο από εδώ με συντονισμένες κινήσεις, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Όπως καταλαβαίνεις, αγαπημένη μου, τις ταχύτητες θα τις βάζουμε μαζί. Εγώ δεν βάζω τίποτα. Είμαι θύμα απαγωγής. Είσαι τόσο χαριτωμένο, τον πεισμό. Μαγκές, κάτι πρέπει να κάνουμε για τον Λάζαρο. Έχει πέσει σε βαθιά μελαγχολία. Τον χάνουμε. Εν τω μεταξύ έχω κι εγώ τις μαύρες μου. Δεν ξέρω, σκεφτείτε κάτι. Όχι, έρχεται. Τι έγινε? Ρώτησα όλη τη γειτονιά, δεν τον έχει δει κανείς. Καλά, μην απελπίζεσαι. Εγώ πετάγομαι μέχρι το βίντεο κλαμπ. Στο μεταξύ μπορεί να γυρίσει. Ξέρει να γυρίσει, Ξέρει να γυρίσει. Αλλά δεν μπορεί. Γιατί δεν μπορεί? Γιατί έπεσε θύμα απαγωγής. Έλα μωρέ Λαζαράκο. Ποιος να τον απαγάγει το Μίτσο και γιατί? Άκου που σου λέω, κάτι ξέρω παραπάνω. Ο Μίτσος αυτή τη στιγμή είναι όμηρος. Ναι. Σε είχα προειδοποιήσει να συμμορφωθείς. Δεν ήσουν υπάκουος. Είναι... καλά. Μια χαρά προς το παρόν. Έχει φάει τίποτα? Τον άμπακο, έννοια σου καλοπερνάει. Δεν σε πιστεύω τον έχεις εκεί. Δώσ' του να του μιλήσω. Πονάει ο καρπός μου. Κουράγιο, πιπελό μου. Μόλις πάμε εκεί και ξεκαθαρίσουμε την κατάσταση και λάμψει η αλήθεια και αποδειχτεί περίτρανα η αθότητα, θα είσαι ελεύθερη να φύγεις.
Κολοφάναρο. Ποιος είναι? Να μπω ή να φύγω. Κάνω την κουστάρι, δεν με νοιάζει. Αμάν πια αυτός ο εγωισμός σου. Πες και μια φορά αυτό που νιώθεις, σταμάτα να παριστάνεις το βάρη άντρα. Τόλμησες να πλώσεις χέρι πάνω μου. Ναι, γιατί τι θα μου κάνεις. Για πλαστική. Πάψτε την γκρίνια. Έλα, καλέ, φέρε εδώ. Πήγες κιόλας. Άντε, προχώρα. Προχώρα, καλέ. Κυραβίκη! Ποιος σου τηλεφώνησε? Κανείς. Γιατί, τι έγινε? Ο κύριος Λικούργος. Δεν είναι καλά. Το γνωστό πρόβλημα με την καρδιά του. Είχε καιρό να τον πιέσει. Είναι πιο σοβαρά από τις άλλες φορές. Γιατί δεν τον πάτε σε ένα νοσοκομείο? Έχει έρθει γιατρός από το πρωί. Και εσύ γιατί δεν είσαι απέναντι? Έχει τάλαντο παιδιά να το φροντίζουν. Τα καλά παιδιά της οικογένειας. Βίκυ μου! Κοριτσάκι μου! Λες και το ξέρεις. Ο Θεός έστειλε. Πώς είναι, πείτε μου. Τώρα είναι καλύτερα. Γεια σας. Γεια σας. Η Στέλλα είναι φίλη μου από τα παλιά. Χαίρομαι πολύ. Συγγνώμη, μας βρίσκεται σε αναστάτωση. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Της αρέσουν της Στέλλας οι αναστατώσεις. Νίκο, έλα να δεις ποια ήρθε. Έλεγα πως ξανά φύγεις για Αυστραλία. Έτσι θα έφευγα, θα σας τηλεφωνούσα. Αχ, νερό μου ζήτησε ο γιατρός. Καθίστε. Συμπαθέστατη παρόλο πεθερά μου. Για να δεις τι ανθρώπους εξαπάτησες. Κακούργα. Αγάπη μου. Είδες που ήρθε. Θα σου τηλεφωνούσα. Να σου συστήσω τη φίλη μου τη Στέλλα. Γεια σας, Στέλλα. Πώς είστε? Καλά. Εσείς? Ήρθε ο γιατρός, τι είπε? Ιησούς Χριστός, πού βρέθηκες εσύ εδώ? Δεν μας φτάνουν τα βασανά μας. Ανέτα, δεν είμαστε μόνοι μας. Είναι ταραγμένη, μην την παρεξηγείτε. Τι να σας προσφέρουμε? Τίποτα. Είμαστε βιαστικές. Μπορώ να τον δω? Ναι, έλα, θα χαρεί. Έλα, Νίκο. Έρχομαι. Με συγχωρείτε για λίγο. Όχι, αλίμονο. Θα τον πάω στη Νέα Υόρκη. Στα καλύτερα νοσοκομεία. Θα του κάνω μεταμόσχευση. Το καλύτερο μόσχευμα θα του βρω. Από αθλητή. Λικούργο μου, έχεις επισκέψεις. Άσε βρε μάνα, μην επιδεινωθεί. Λικούργο μου, κοίτα ποια ήρθε. Βίκυ. Τι μου κάνετε? Με πρόλαβες. Άρχισες πάλι? Μην ακούω αηδίες τώρα. Μια χαρά είστε. Τυχαία περνούσε, είδες που νομίζαμε ότι έφυγε. Πότε φεύγεις? Σε λίγες μέρες. Λοιπόν, το Γενάρη που εδώ θα έχουμε χειμώνα και στην Αυστραλία καλοκαίρι, σας περιμένω.
Θα πάμε τις εκδρομές μας κάτω στον ωκεανό. Θα πάμε τις ψαρούκλες μας. Θα πιούμε τα κρασιά μας. Ξέρετε τι κρασιά έχουμε στην Αυστραλία? Θα έρθουμε, Έλλη Κουρβό. Πρώτα ο Θεός. Καλά να είμαστε. Καλά θα είμαστε. Πού είναι ο Λάζαρος? Στον Εθνικό Κήπο ψάχνει. Σούπερ! Έλα. Τι συμβαίνει ρε παιδιά? Γρηγόρη! Με υπερηφάνεια και συγκίνηση σου παρουσιάζουμε τον αντικαταστάτη του Μίτσου! Ο Μίτσος επιστρέφει σε νέες περιπέτειες! Καμία σχέση. Γιατί το λες αυτό? Φτιστός είναι. Το πρόσεξες? Φτιστό του Μακαρίτη. Μην το λες Μακαρίτη και σου ξεφύγει καμιά ώρα. Τέλος πάντων, το αγνοούμε. Η ουρά είναι πιο μεγάλη. Και δεν την κόβουμε. Μου λέει ο λόγος. Παιδιά, δεν θα το χάψει. Αναλόγως πώς θα του το σερβίρουμε. Μωρέ, θα το χάψει και θα πει και ένα τραγούδι. Βίκυ, δεν λέω εσένα. Από συνήθεια. Μισό λεπτό μπορώ να σου πω. Περίμενε με, έρχομαι. Κάντε δουλειά σας. Πάω μια βόλτα. Πώς γίναμε έτσι ρε γαμότο? Δεν ξέρω. Έχεις ένα τσιγάρο? Σου φτιάχνω μια μακαρονάδα. Όχι, δεν θα Μη βάλεις βουτυρό, σκέτα τα τρώω. Ώστε ξανασμίξανε τα ειδόνια. Θυμάσαι στη Μελβούρνη? Τι ωραία που ήμασταν. Δεν θέλω να τα θυμάμαι. Οι ευτυχισμένες μέρες. Πού θες να πάμε ταξίδι του Μέλιτος? Δεν ξέρω. Δεν με νοιάζει. Όπου να είναι, όπου θες εσύ. Ωραία. Θα πάμε στη Σαλαμίνα, στο εξοχικό ενός φίλου μου. Όταν λέω που να είναι, δεν εννοώ και στη Σαλαμίνα. Γιατί, τι έχει Σαλαμίνα, μια χαρά νησί είναι. Δεν είναι για χάνι μου. Πού θέλει το μωράκι μου να πάμε? Δεν σκεφτόμουν κάτι πολύ απλό. Όπως ας πούμε? Όπως ας πούμε, ένα μικρό λιτό παλάτσο στη Βενετία, να βλέπουμε τα κανάλια, να περνάνε οι γόνδολες. Α, τόσο απλό. Εντάξει, δεν ξέρω να μιλάω. Δεν σε πειράζω. Εσύ δηλαδή εκτός από τη Σαλαμίνα, τι θα πρότεινες? Ό,τι να είναι. Αρκεί το δωμάτιο να έχει τζακούζι και καθρέφτη στο ταβάνι. Εντάξει, ένα αστιάκι. Τι θα λέγες να έρθουμε για ταξίδι του Μέλιτος εδώ, στη Μελβούρνη, εδώ που γνωριστήκαμε? Όχι, εδώ ξέρεις πότε θέλω να έρθουμε. Σε 50 χρόνια. Πώς είπατε? Σε 50 χρόνια όταν θα γιορτάσουμε τη χρυσή μας επέτειο. Σε 50 χρόνια είναι ζήτημα αν θα μπορούμε να πάμε με το λουτράκι. Όχι στη Μελβούρνη. Αν αγαπιόμαστε θα έρθουμε. Καλά. Μ' αγαπάς για πάντα? Το πάντα δεν μου φτάνει. Θέλω περισσότερο. Με το που γυρίσαμε εδώ ξεχάστηκαν όλα. Γιατί γνωρίσαμε τον κύριο Γρηγοράκη. Ας τον πια το καημένο το Γρηγόρη. Με το Γρηγόρη τελειώσαμε. Άσε που δεν είχαμε και τίποτα. Τελειώσατε? Πότε και γιατί δεν μου το πες? Sorry που διακόπτω, αλλά εγώ φεύγω. Θα έρθεις? Ναι, έρχομαι. Γεια σου, Νίκο. Να βρεθούμε το βράδυ? Όχι. Θα σου τηλεφωνήσω εγώ. Γεια σου, Νικολή. Γεια. Βρε καλώς το Λαζαράκο μας. Πού να βρε!
Από ό,τι πήρατε, δώστε μου και εμένα. Τίποτα δεν πήραμε. Αν το βρεις ποιος ήρθε. Ποιος ήρθε? Όχι, αν το βρεις ποιος ήρθε. Ο Μίτσος. Ναι, γύρισε. Πούντος. Έλα, ψυχραιμία, δεν θέλω συγκινήσεις. Κοίτα, κοίτα. Ο Παπάκας. Μιτσάκο. Γύρισε. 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 Σπάει η φωνή μου σίδερα. Γύρισε ο Μίτσος σήμερα. Τα πάντα δίνω στη ζωή για να σε έχω. Γύρισε. Σου λέω! Τι πάθατε? Τίποτα. Χαιρόμαστε. Για την επιστροφή του Ασώτου. Δεν σας φαίνεται σε ένα μεγάλος? Ναι, μεγάλωσε. Το είπαμε κι εμείς, δεν το είπαμε. Το είπαμε. Του έκανε καλό που άλλαξε για λίγο περιβάλλον. Άνοιξε το αντεράκι του. Άντε, καιρός να πας και εσύ στο σπίτι σου. Μπήκες στο δωμάτιο μου. Γιατί τι λείπει? Σε ρωτάω, μπήκες στο δωμάτιο μου. Να σκουπίσω. Δεν θα ξαναμπείς. Δεν θα ξανασκουπείς εκεί μέσα. Δεν θα ξαναπατήσεις το πόδι σου εκεί μέσα. Ό,τι πεις, Κυρνίκο. Τι ψάχνεις? Εσάς. Κάτω από το κρεβάτι? Πού να ξέρω τι παιχνιδάκια παίζετε εσείς στην κρεβατοκάμαρά σας. Ένα συγκεκριμένο εδώ και χρόνια. Αγαλματάκια, ακίνητα, αγέλαστα, αμίλητα. Τι μας ήθελες? Ποιους? Δεν είπες μας έψαχνες? Ναι. Ο Παναγιώτης πού είναι? Πάντως όχι στο ταβάνι. Αγοράκι μου, είσαι καλά? Μια χαρά. Δεν μου είπες που είναι ο Παναγιώτης. Τον έδωσα στο Σωτήρι να τον βγάλει μια βόλτα, μήπως ηρεμήσει λίγο το κεφάλι μου. Α, ωραία. Άντε, καλό βράδυ να έχουμε. Ωραίο μπάνιο. Χρόνια είχα να το δω. Α, παπα. Αποβλακώθηκε ο καημένος. Με το δίκαιο του λίγα πέρασε. Κρίμα τόσο νέος.
Ωχ, Ζενό. Νίκο μου. Τι γίνεται? Πού πας έτσι βιαστικός? Κάτσε να πιούμε ένα κονιακάκι. Έχω δουλειές, δεν προλαβαίνω. Είναι στα γρήγορα. Θα το χτυπήσουμε που λέτε κι εσείς η νεολαία. Όχ. Τι είναι? Ωχ, τι να είναι. Στεναχώριες. Κουράγιο. Ο Λικούργος θα τα καταφέρει και αυτή τη φορά. Λοιπόν, σήμερα ένα περίεργο πράγμα. Ένιωθα σαν να είναι κάποιος μέσα στο δωμάτιο. Ναι, είναι μεταφυσικό. Το νιώθω κι εγώ πολλές φορές. Είχα τη σιγουριά ότι δεν είμαι μόνη μου. Πώς άρχισε να μου σαλεύει. Τι είναι αυτά που λες? Άντε στην υγειά μας. Στην υγειά του Λικούργου μας. Άντε πάω τώρα. Καληνύχτα. Είναι κανείς εδώ? Σου αρέσει εδώ? Ναι, καλά είναι. Είναι το perform στέγγι. Δεν έρχομαι με άλλους εδώ. Δεν το ξέρει κανείς. Ούτε η Ανέτα. Εδώ φέρνει στα πρόσωπα. Ποια πρόσωπα? Όχι ρε Σωτήρη. Τι είναι αυτά που λες? Στορκίζομαι, να, στο τιμόνι που θα κρατήσω. Την Ανέτα δεν την έχω απατήσει ποτέ. Ουδέποτε. Λάκα έκανα. Όχι πως δεν μπορώ. Δεν θέλω. Διότι μη θα αρίσω ότι δεν μου παρουσιάστηκαν και εμένα ευκαιρίες. Είχες και εσύ τα τυχερά σου. Αμ, δεν τα είχα. Άμα ήθελα. Άντε, στην υγειά της ξενιτεμένης. Πώς ήρθε τώρα αυτό? Άντε στην υγειά της. Ήρθε λέει το πρωί από το σπίτι, Ναι, τ' άκουσα. Συναντηθήκατε? Όχι. Μην πίνεις άλλο. Πάσω με κάτω. Θα μου πεις εμένα πόσο θα πιω. Εγώ θα σε κουβαλήσω σπίτι. Δεν έχω ανάγκη να με κουβαλήσει κανείς. Χάλια είσαι. Εγώ να δεις. Τι πίνεις? Ούτε ξέρω. Με πάγω. Κι εγώ ένα τέτοιο θέλω. Έφτασε. Την είχα στήσει έξω από το fast food και σε ακολούθησε. Α, μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι. Ελεύθερα. Μεταξύ μας. Γνωριζόμαστε. Τι να σου λέω τώρα. Η Στέλλα είναι. Μην μου το λες αυτό το όνομα να χαρίσεις ότι αγαπάς. Είμαι η πραγματική Στέλλα. Από τη Μελβούρνη.
Εσύ είσαι? Καλά, μη χαίρεσαι τόσο. Κάπου σε έχω ξαναδεί. Μια φορά στην Άνδρο και άλλη μία έξω από το σπίτι σου. Που σου είπα ποια είμαι και σοριάστηκες. Άγια σου! Άντε βίβα! Και πού σε Γρηγόρη, υγεία. Πάνω απ' όλα υγεία. Μην το συζητάς. Όλα τα άλλα βρίσκονται. Έπεισε. Σηκώθηκες, καλέ μου. Τι πίνεις? Νιώθω καλύτερα και είπα να το ρίξω λίγο έξω. Με ρέγουλα, Λικούργο μου, θέλει προσοχή. Είμαι καλύτερα, σου λέω. Από την ώρα που είδες τη Βίκη πήρες τα πάνω σου. Την κοίταζα με τον Νίκο πλάι-πλάι. Τι κρίμα αυτά τα παιδιά. Να σβήσει έτσι ο έρωτάς τους. Έτσι είναι οι έρωτες. Φουντώνουν, σβήνουν. Ο δικός μας γιατί δεν έσβησε ποτέ? Σταμάτα, μην έκανες τριγύρω. Πάμε πάνω να είμαστε τα δυο μας. Ξέρω, αγάπη. Με ρέγουλα. Εγώ ξεδίπλωσα τα φύλλα της καρδιάς μου και εσύ υπόγραψες σαν στάρ του σίνεμα. Κάνουν το τσιγάρο και φεύγουμε. Α, δεν σε ρώτησα. Σ' αρέσει εδώ? Άντε πάλι. Θα σου αποκαλύψω κάτι, γιατί φαίνεσαι εντάξει παιδί και χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Εδώ έρχομαι πολύ συγκεκριμένα βράδια. Όταν χώρισα με τη Μαρίτσα, μεγάλο μου έρωτα από το Δομοκό. Την παραμονή του γάμου μου, το βράδυ πριν φύγω φαντάρος, εδώ το έπινα. Τώρα δεν πίνεις και ένα σκέτο ελληνικό να ξεσουρώσεις. Δεν είμαι σουρωμένο! Κάτσε κάτω. Γενικά, όποτε αλλάζει κάτι στη ζωή μου, όποτε είναι να πάρω σημαντικές αποφάσεις, εδώ έρχομαι και τα πίνω. Απόψε θα πάρεις σημαντικές αποφάσεις. Θα δεις. Αν όχι απόψε, θα δεις. Δεν πάμε. Ξέρεις τι φαντάρος υπήρξα εγώ? Εγώ είμαι πατριώτης. Εμένα έρχονται τα βράδια στον ύπνο μου ο Κολοκοτρώνης και ο Αντρούτσος και ο Αθανάσιος Διάκος. Άσχημο ύπνο κάνεις ρε Παναγιώτη. Και ο Νικηταράς και ο Βενιζέλος και άλλοι ήρωες της Επανάστασης και μου φωνάζουν Ζήγουρας Αρών, στρατιώτης Πεζικού, Ζήγουρας Παναγιώτης. Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω ότι ορκίζομαι να φυλάω τον πίστην. Κάτσε κάτω ρε. Όπα. Τι έπαθες? Το τραγούδι μου. Με το κεφάλι του στάχτη, με το κεφάλι του Αρισταμπούλη. Κάποτε στο Τεπελένι 20 παιδιά. Πάμε. Νέους, πάνε 10. Παναγιώτη. Πέσε και παίρνε, γκαβούλια. Τώρα σ' αυτή την ηλικία πίνουμε αμύθι κράσι. Πάμε. Άσε με κάτω, στο λαμβάνι, πάνε 10 και 10-20. Κι έτσι, αντί να έρθεις εσύ σε μένα, ήρθε η Βίκη. Και αντί να πάει η Βίκη στους Βόρτονς, πήγα εγώ.
Και όλη αυτή τη μαλακία τη σκέφτηκε ο ερωτάς σου αγιάτρευτος. Με τώρα τα λόγια σου για τον ερωτά μου τον αγιάτρευτο. Άσε με μωρέ με την ηλίθεια. Εσύ τι θα κάνεις τώρα, πού θα πας? Θα γυρίσω στην πατρίδα μου. Η Μελβούρνη είναι η πατρίδα σου. Κακά τα ψέματα. Εκεί γεννήθηκα. Εκεί μεγάλωσα. Εκεί μ' αγάπησαν τόσοι άντρες. Πού είμαστε? Εμένα ρωτάς? Εγώ είμαι τουρίστρια. Πάντως αστεία. Χάρηκα που γνωριστήκαμε. Κι εγώ βρε. Άντε πάμε. Εσύ φταίς για ό,τι έγινε. Μίτσο! Ήρθα, μη πεις! Τι είπες? Ποιος ήταν? Η διαχειρίστρια για τα κοινόχρηστα. Πάλι 3 φορές έχει έρθει. Τι της είπες? Τι να της πω. Στο τέλος του μήνα. Σου τάπριξε, Δεν την ξέρεις. Είσαι καλά? Μια χαρά, γιατί? Κοίτα, Γρηγόρη. Πρέπει κάποια στιγμή να ξεπεράσεις την ψηλή. Να γνωρίσεις κι άλλες γυναίκες. Γιατί το λες αυτό? Γιατί διακρίνω κάποια σημάδια πολύ εμφανή. Πάω να την πέσω. Σε καταλαβαίνω. Τον κατέστρεψε η Αυστραλέζα. Είσαι το τέρι μου, το ιδανικό μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς.